Κυρίες και κύριοι, μας ξαναβλέπετε πάλι. Βρήκαμε τη Σμέρνα πάλι. Ελπίζουμε να την πιάσουμε εκεί στο βράχο. Αυτή τη φορά θα φάει μούρη της χώμα. Εκεί πέρα μπροστά είναι. Μπροστά το κεφάλι είναι. Ναι. Έλα μωρή, μάνα, έχεις τίποτα. Πέτω το εκεί σου. Μαλάκα. Το μπροστά είναι το κεφάλι της. Ναι. Μπροστά ρίχνω. Να, το εκεί μπροστά είναι. Όχι, κρύφτηκε. Δεν κρύφτηκε ρε μάλακα, δεν τη βλέπεις, εδώ είναι, να, ολόκληρη Σμέρνα. Εγώ είδα από εκεί ένα άλλο κεφάλι. Ρε μάλακα, περίμενε, κάτσε, πού είναι η Σμέρνα. Πες μου πού είναι η Σμέρνα. Δεν τη βλέπεις τη Σμέρνα εδώ κάτω, καλά θα με τρεβάνεις τώρα. Να, τη ολόκληρη Σμέρνα κουλουριασμένη, δεν τη βλέπεις. Είναι φύκη. Δεν ξέρω, πάντως εγώ την είδα από μπροστά. Από εδώ δεν είναι. Εκεί μπροστά. Εκεί. Εκεί πέρα την είδες. Δεν είναι εδώ. Να τη ρε μάλακα, εκεί. Να τη ψάχνει, να τη. Να τη εκεί που κουνιέται. Θα γύρισε το κεφάλι. Στο διάλογο, λέω, εγώ νόμιζα ότι ήταν αλλού. Εκεί μπροστά ήταν. Λέω, βγάζει βίντεο. Θα πάει να το πιάσει τώρα, περίμενε, κάτσε και θα δει. Έλα, μωρή. Μη μου πεις ότι το έφαγε ρε. Άσε, θα το πιάσω. Στο υπόσχομαι.